Έχετε το λόγο, κύριε Κασιλιά. Να ενημερώσω καταρχήν ότι εδώ βρίσκομαι από παράτυπα έως παράνομα. Και για να γίνω πιο συγκεκριμένος, μου απαγορεύθηκε από την εισαγγελία των φυλακών να έρθω στην Ολομέλεια της Βουλής. Έκανα χθες 2 αιτήματα. Στο ένα αίτημα ζήτησα να είμαι στη διάσκεψη προέδρων, η οποία είναι κλειστή βεβαίως, εκεί δεν μιλάει κανείς δημόσια. Και το δεύτερο αίτημα αφορούσε το παρόν νομοσχέδιο, να έρθω, να τοποθετηθώ και να ψηφίσω. Το δεύτερο αίτημά μου απορρίφθηκε, με το αιτιολογικό ότι δεν είναι η επαγγελματική μου ιδιότητα. Ο ποινικός κώδικας προβλέπει εισαγγελικές και δικαστικές αποφάσεις να αιτιολογούνται. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, έχουμε κατάφορη παρανομία, παραβίαση όχι μόνο ατομικών και πολιτικών δικαιωμάτων, αλλά κατάλυση του ίδιου του συντάγματος. Και δεν είναι δυνατόν η δικαστική εξουσία να μπαίνει στον πυρήνα της νομοθετικής εξουσίας και να απαγορεύει στο Σύνταγμα να λειτουργεί, να απαγορεύει στη Βουλή να λειτουργεί με 300 βουλευτές. Επομένως, είναι μεγάλη υποκρισία εδώ σήμερα να μιλάμε για νομοσχέδια για φυλακές, να γίνονται τροπολογίες οι οποίες φωτογραφικά ευνοούν συγκεκριμένα πρόσωπα, την ίδια ώρα που έχει καταλυθεί η λαϊκή κυριαρχία. Με τον τρόπο αυτόν τον απαράδεκτο. Δεν ξέρω αν θα πάω και στην απομόνωση επιστρέφοντας στις φυλακές, γιατί, επαναλαμβάνω, δεν μου δόθηκε άδεια να έρθω εδώ να μιλήσω. Αυτό τον τραγέλαφο βιώνουν οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής, οι οποίοι εκπροσωπούν το τρίτο πολιτικό κόμμα της χώρας. Αυτές βεβαίως είναι παράνομες αποφάσεις και με αυτόν τον τρόπο, αυτών των αποφάσεων, που ο ίδιος εισαγγελέας που μου λέει μπορείς να πας στην Επιτροπή Βιβλιοθήκης της Βουλής, αλλά δεν μπορείς να πας όταν συζητώνται μείζωνα εθνικά ζητήματα και να τοποθετηθείς, έτσι αποδεικνύεται για ποιο λόγο ασκήθηκε αυτή η παράνομη δίαξη κατά του κόμματός μου, κατά του τρίτου πολιτικού κόμματος της χώρας. Ο μοναδικός λόγος είναι για να μην ακούγεται η φωνή της αλήθειας μέσα στη Βουλή. Υπάρχει συνενοχή όλων των πολιτικών κομμάτων σε αυτό το έγκλημα που τελείται σε βάρος της λαϊκής κυριαρχίας. Όλοι ήσασταν ενήμεροι για τη σκευωρία η οποία έχει στηθεί από συγκεκριμένο κύκλωμα της προηγούμενης κυβέρνησης. Όλοι είχατε δει τη μορφή του Μπαλτάκου, πώς τα έλεγε επακριβώς και λεπτομερώς την ημέρα που ήρθε η δική μου ασυλία και εν συνεχεία οδηγήθηκα στη φυλακή. Είναι εδώ ο Υπουργός ο κύριος Βούτσης, προς τιμήν του είχε τοποθετηθεί για το θέμα και είχε πει ότι όταν καλούνται σε ανάκριση βουλευτές για ένα κυνηγητικό όπλο που έχουν με άδεια, φαίνεται εδώ ότι υπάρχει παρασκήνιο. Το παρασκήνιο αυτό ασφαλώς και υπήρχε και επιβεβαιώθηκε απόλυτα όταν κυκλοφόρησαν στο διαδίκτυο προσωπικές εντολές του πρώην Πρωθυπουργού σε δικαστές. Όλα αυτά είναι ευρέως γνωστά. Όποιος λοιπόν συνένεσε σε αυτό το έγκλημα είναι συνένοχος. Και όλα τα άλλα που λέγονται στα κανάλια είναι παραμύθια. Έχετε κάθε δικαίωμα να λέτε τα παραμύθια σας στα κανάλια, κανείς όμως να μην χρησιμοποιεί τις λέξεις Σύνταγμα και Δημοκρατία. Διότι είναι εξευτελισμός να ακούγονται αυτές οι δύο λέξεις την ίδια ώρα που βουλευτές κρατούνται παράνομα στη φυλακή κατόπιν πολιτικών εντολών. Συζητήθηκε το πρωί το ζήτημα της απαρτίας στην αίθουσα του Κοινοβουλίου και διέκοψε η Πρόεδρος της Βουλής και ορθώς διέκοψε. Αλλά πώς μπορούμε να μιλάμε για απαρτία, πώς μπορούμε να μιλάμε για νομοθετικό έργο της Βουλής όταν νομοθετούν λιγότεροι από 300. Εδώ και 1,5 χρόνο καταλύεται το Σύνταγμα με αυτόν τον τρόπο. Και μάλιστα είχαμε και περίπτωση συγκεκριμένη όπου κατατέθηκε αίτημα για ονομαστική ψηφοφορία από 15 βουλευτές του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή και δεν ήμασταν εδώ για να στηρίξουμε αυτό το αίτημα με την παρουσία μας και έτσι μέσω μιας αποφάσεως της δικαστικής εξουσίας παρακολύθηκε η λειτουργία του Κοινοβουλίου. Ο νομοθέτης είναι πολύ συγκεκριμένος. Το 134 του ποινικού κώδικα έχει προβλέψει ποια είναι η ποινή για ένα τέτοιο έγκλημα. Έχει προβλέψει ότι μια διεφθαρμένη κυβέρνηση μπορεί να φυλακίζει βουλευτές, αντιπάλους. Όποιος λοιπόν συμπράττει αυτό το έγκλημα, σύμφωνα με το 134 του ποινικού κώδικα, όποιος δηλαδή με βάση τη θέση που κατέχει στο κράτος παρακολύει τη λειτουργία της Βουλής, καταδικάζεται μέχρι και σε ισόβια κάθριξη. Διαφοροποιήθηκε ο Υπουργός από αυτή την αλητεία η οποία συνέβαινε μέχρι σήμερα. Διαφοροποιήθηκε και είπε ότι πρέπει οι βουλευτές να έρχονται ασφαλώς στα κρίσιμα νομοσχέδια. Έχω να προσθέσω ότι το Σύνταγμα δεν κάνει εκπτώσεις σε νομοσχέδια κρίσιμα και μη κρίσιμα. Κρίσιμη είναι η λειτουργία του Κοινοβουλίου και το Σύνταγμα επιτάσσει να λειτουργεί με 300. Σε ό,τι αφορά το νομοσχέδιο που συζητείτε σήμερα, θεωρώ τον εαυτό μου αρμόδιο να μιλήσω για αυτό, διότι με όλες αυτές τις μεθοδεύσεις, όπου λειτουργήσε αυτή η παραδικαστική συμμορία, και τα λέω μιας και είναι εδώ ο Υπουργός Αθανασίου, εμπνευστής αυτής της σκευωρίας, ο οποίος σύμφωνα και πάλι με τον Γενικό Γραμματέα της κυβέρνησής του παρενέβη στο έργο της δικαστικής εξουσίας και μας έκλεισε στη φυλακή, και αν έχει οποιαδήποτε αντίρρηση να κάνει μήνυση στον κύριο Μπαλτάκο, αλλά δεν μας έδωσε καμία εξήγηση για την εντολή Σαμαρά σε δικαστικό, πήγε σε μια επιτροπή και έλεγε ότι δεν μας είπατε ποιος είναι ο συνομιλητής του. Πιάσανε δηλαδή το Σαμαρά να ληστεύει μια τράπεζα και δεν ξέρουν ποιος τον πήρε με τη μηχανή και φύγανε. Και γι' αυτό το λόγο δεν πρέπει να διωχθεί. Αλλά όλα αυτά θα έρθουν, τα ζητήματα, σε προημερησίας διατάξεως συζήτηση στη Βουλή. Θα τα φέρει η κοινοβουλευτική ομάδα της Χρυσής Αυγής.
Η άποψη, βεβαίως και το πιστεύω, τα έχει πει ο Γενικός Γραμματέας της Κυβερνήσεως. Κάντε του μήνυση αν είναι ψέματα. Εσείς ο ίδιος είπατε εδώ ότι παίρνατε τηλέφωνο την προϊσταμένη των ανακριτών. Διάλογος, κύριε Κασιδιάρη, δεν επιτρέπεται. Το Mega Channel είναι η προϊσταμένη των ανακριτών. Για να δείτε πώς πάει η κατάσταση. Λοιπόν, τα εγκλήματά σας είναι δεδομένα, υπάρχουν στοιχεία, υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία. Όταν παρεμβαίνατε εσείς, όταν θέλατε να παρέμβει τον κύριο Μπίρμπο, το διευθυντή του γραφείου σας, και να μιλάει σε ξενοδοχεία με συγκεκριμένους εφέτες, οι οποίοι παρέπεψαν τη Χρυσή Αυγή παρόλο που η εισήγηση ήταν απαλλακτική. Αφήστε τώρα, αφήστε κύριε Υπουργέ της Δικαιοσύνης που αμαυρώσατε την εικόνα της δικαιοσύνης. Αν έχετε οποιαδήποτε αντίρρηση για τα λεγόμενά μου, κάντε μήνυση στον κύριο Μπαλτάκος. Δεν κάνατε μήνυση. Βάλατε την κυρία Κουτζαμάνη, την εισαγγελέα του Άριου Πάγου, να βγάλει διάγγελμα, σουλτανικό φιρμάνι. Όποιος βουλευτής εμφανίζει στοιχεία και ντοκουμέντα να πηγαίνει στη φυλακή. Αυτή είναι η αλήθεια. Την ξέρει όλος ο ελληνικός λαός. Συνεχίζω λοιπόν για το νομοσχέδιο. Είμαι αρμόδιος να μιλήσω, ναι, γιατί με έχετε καταδικάσει με τη σύμφωνη γνώμη όλων των κομμάτων και ενώ δεν υπάρχει κανένα στοιχείο σε βάρος μου, καθώς και των λοιπών βουλευτών, εμένα προσωπικά με προφυλακίσανε λόγω του χαρακτήρα. Για πρώτη φορά στα χρονικά φυλακίζεται πολίτης λόγω του χαρακτήρα του, επειδή λέει είμαι ατίθασος. Πόσο ατίθασος μπορεί να είμαι που βλέπω εδώ μπροστά το διώκτη μου, τον αρχισκευωρό, αυτόν που έχει στήσει ολόκληρη σκευωρία σε βάρος του κόμματός μου και παραμένω ψύχρεμος. Πόσο ατίθασος και νευρικός μπορεί να είμαι, όπως με παρουσιάζει το σχετικό βούλευμα για την προσωρινή μου κράτηση. Και όμως είμαι στη φυλακή λόγω χαρακτήρα. Λοιπόν, έχω μια εικόνα των φυλακών, πολύ περιορισμένη. Δυστυχώς το νομοσχέδιο αυτό είναι καταδικασμένο σε αποτυχία. Αν δεν γίνει αυτό που είπε ο κοινοβουλευτικός μας εκπρόσωπος το μεσημέρι, αν δεν αποσυμφορηθούν οι φυλακές μέσω της απέλασης όσων αλλοδαπών, κάνουν ποινή στην Ελλάδα, δεν υπάρχει καμία ελπίδα για το σοφρονιστικό μας σύστημα. Δυστυχώς, όσο καλές προθέσεις να έχει ο εν λόγω υπουργός και άλλοι υπουργοί κατά το παρελθόν, από ό,τι γνωρίζω είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Ένας καθηγητής του πανεπιστημίου έχει τελείως διαφορετική εικόνα της καταστάσεως και δεν μπορεί να γνωρίζει πώς λειτουργεί το σοφρονιστικό σύστημα. Είναι σαν να βάζεις έναν δικηγόρο να κάνει πειράματα πυρηνικής φυσικής. Γι' αυτό και θεωρούμε ότι οι παρεμβάσεις αυτές, πέρα από τις φωτογραφικές, τις οποίες καταδικάζουμε απερίφραστα, είναι απαράδεκτο να γίνονται φωτογραφικές διατάξεις και τροπολογίες, όπως έκανε η Νέα Δημοκρατία φωτογραφικές τροπολογίες για να απαλλάσσει τραπεζίτες. Έτσι κάνει τώρα η παρούσα κυβέρνηση για να απαλλάσσει τρομοκράτες και στις δύο περιπτώσεις, με συγχωρείτε. Η διαδικασία αυτή είναι απαράδεκτη και την καταγγέλουμε σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία βεβαίως δεν δύναται να ομιλεί για τις φιλικές σχέσεις που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ με την τρομοκρατία, γιατί το ακούσαμε και αυτό. Σε καμία περίπτωση δεν δύναται να ομιλεί, διότι επί των ημερών της Νέας Δημοκρατίας, πολύ πρόσφατα 1η Νοεμβρίου του 2013, δολοφονήθηκαν με άνανδρο τρόπο από κάποια ανδρή κέλα, από κάποιους άνανδρους δολοφόνους, δύο νεαροί Έλληνες, δύο νεαρά μέλη του κόμματός μου. Και τι έγινε με την υπόθεση αυτή? Έχω να κάνω μια καταγγελία τώρα, πολύ βαρισίμαντη. Όχι απλά θαύτηκε ο φάκελος, επικοινώνησε μαζί μου ο τότε διοικητής της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας Τζοίτης, ο οποίος ήταν ο ευνοούμενος της κυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου. Επικοινώνησε αρχικά μόλις συνέβη το περιστατικό, με παρακάλεσε άμεσα να του δώσουμε το σκληρό δίσκο με το υλικό, το τηλεοπτικό υλικό, το φρικιαστικό με την ενσχρό δολοφονία, για να μην παρέλθει το 48ωρο και διαφύγουν οι τρομοκράτες. Το δώσαμε άμεσα. Και με κάλεσε, αυτό έγινε Παρασκευή βράδυ το φωνικό, με κάλεσε στο τηλέφωνο Δευτέρα απόγευμα και μου λέει: κύριε Βουλευτά, μπορείτε να μας στείλετε έναν τεχνικό να ανοίξει το σκληρό δίσκο, γιατί δεν μπορούμε να δούμε το βίντεο. Είχαν περάσει 3 μέρες, είχαν πάει για καφέ όλα τα στελέχη της Αντιτρομοκρατικής και οι δολοφόνοι κυκλοφορούν ακόμα και σήμερα ελεύθεροι. Αυτά τα ξεκίνησε η Νέα Δημοκρατία, αυτή η ανοχή συνεχίζεται ακόμα και σήμερα. Οι κουκουλοφόροι κάνουν επεισόδια αυτή τη στιγμή στο Σύνταγμα. Κύριε Κασιδιάρη, με την ανοχή των συναδέλφων παρευληθήκατε. Έχετε ήδη 2 λεπτά παραπάνω. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή καταγγέλλω τα επεισόδια που γίνονται αυτή τη στιγμή στο Σύνταγμα. Η αστυνομία τηρεί παθητική στάση κατόπιν άνωθεν πολιτικών εντολών. Αυτά είναι απαράδεκτα φαινόμενα. Τα ίδια και χειρότερα γίνονταν επί Νέας Δημοκρατίας. 6 μήνες ήταν οι καταλήψεις. Στη νομική ήταν μήνες μέσα. Χάσανε εξεταστική οι φοιτητές της νομικής κυβερνήσεως Νέας Δημοκρατίας. Επαναλαμβάνω, ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία δεν διαφοροποιούνται σε τίποτα και στο μνημόνιο θα το δείτε πολύ σύντομα. Και για τη Λίσσα Λαγκάρντ, πολύ πρόσφατα ο υπουργός σας μας είπε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να βγουν χρήματα από εκεί. Και αυτός είναι ο λόγος που διώκει τη Χρυσή Αυγή. Γιατί η Χρυσή Αυγή αλώνει οριζόντια το πολιτικό σύστημα εξουσίας. Και γι' αυτό δεχόμαστε αυτή την πολεμική από όλα τα κόμματα, γι' αυτό είμαστε παράνομα φυλακισμένοι.